Θεωρώ ότι κάναμε το πρώτο βήμα. Θέλαμε την νίκη για το πρώτο παιχνίδι, αλλά θεωρώ ότι ήταν ένα θετικό αποτέλεσμα γιατί ήταν ένα πρώτο τέρπι στην έδρα μας. Πάμε στο επόμενο βήμα που είναι ένα σημαντικό παιχνίδι για μας. Γι' αυτό το λόγο ήρθαμε από σήμερα να προσαρμοστούν τα παιδιά, να καταλάβουμε τις συνθήκες και του γηπέδου, να προσαρμοστούμε στο γήπεδο. Γνωρίζουμε την Ιεράπετρα, είναι μια σπουδαία ομάδα και πιστεύω ότι με σύνεση και ωριμότητα θα καταφέρουμε να πάρουμε αυτό που θέλουμε από το παιχνίδι. Σίγουρα είναι μια δύσκολη αναμέτρηση αυριανή. Παίζουμε με μια πολύ ποιοτική ομάδα, ειδικά από τη μέση και μπροστά. Ξέρουμε ότι θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Σεβόμαστε τον αντίπαλο, αλλά θα τον αντιμετωπίσουμε χωρίς φόβο. Και το μόνο που σκεφτόμαστε για αύριο είναι με ποιο τρόπο εντός αγωνιστικού χώρου θα καταφέρουμε να κερδίσουμε την αναμέτρηση. Προβλήματα για τον Όφη εν ώψη του αυριανού αγώνα? Έχουμε τα παλιά προβλήματα τα οποία είναι ήδη γνωστά και από την πρώτη αγωνιστική, όπου ο Ταρτάλας έχει κάτι ενοχλήσει στον ώμο. Είναι ο Γιάννης Ομίγκα στο στόπερ μας, ο οποίος έχει τον ταλαιπωρεί ένα διάστρεμα. Αυτά είναι τα γνωστά. Και δυστυχώς προσθέθηκε άλλος ένας παίχτης στη λίστα των τραυματιών, ο Πηγιάκης, ο οποίος σίγουρα δεν θα αγωνιστεί αύριο. Όσο για τους πρώτους που είπα, η συμμετοχή τους θα κριθεί την τελευταία στιγμή.